προχωρημένη κατάσταση αποσύνθεση στην οποία εντοπίστηκε η σωρός του άγνωστου άντρα έχει ως αποτέλεσμα ιατροδικαστική εξέταση να μην καταδείξει τα ακριβή αίτια θανάτου του. Το μεσημέρι επιχειρήθηκε δεύτερη προσπάθεια νεκροτομής στη σωρό του νεκρού άντρα από την ιατροδικαστή Αγγελική Παπέτα. Τα αίτια θανάτου του παραμένουν άγνωστα ενώ λήφθηκαν δείγματα για εργαστηριακές εξετάσεις. Η ιατροδικαστής απέκλεισε το ενδεχόμενο εγκληματικής ενέργειας και έλαβε διάφορα δείγματα για επιστημονικές εξετάσεις ως προς τα αίτια αλλά και για σκοπούς ταυτοποίησής τους με τη μέθοδο του DNA. Ο άγνωστος άντρας εντοπίστηκε το βράδυ της περασμένης Τετάρτης σε ρυπωμένο σπίτι κοντά στην πλατεία Ερών. Πληροφορίες που κατέχει αστυνομία κάνουν λόγο για 75χρονο από τη Ρουμανία, ο οποίος ήταν άστεγος το τελευταίο διάστημα και είχε βρει καταφύγιο στο σπίτι. Μιλώντας στην εκπομπή Αλφα Καλημέρα, ο Δήμαρχος Λεμεσού Νίκος Νικολαίδης τοποθετήθηκε στο θέμα των αστέγων. Το πρόβλημα των αστέγων δεν είναι μόνο πρόβλημα υψηλών ενοικίων. Είναι και πρόβλημα απρόσιτης στέγης. Το πρόβλημα των αστέγων είναι πηγή και απότοκο πολλών αιτιών και έτσι πρέπει να το δούμε. Αντιλαμβανόμενοι το πρόβλημα, όπως σημείωσε, ο Δήμος έχει λειτουργήσει εδώ και 2,5 μήνες στο κέντρο εστία, το οποίο μέχρι σήμερα έχει βοηθήσει πέραν των 60 ατόμων.